Ακόμα μία νύχτα σφόδρων βομβαρδισμού του Ισραήλ στη Βηρητό, με στόχο τα τραπεζικά ιδρύματα Al-Qarda Al-Hassan, τα οποία κατηγορεί ότι χρηματοδοτούν τη Χεζμπολά. Hezbollah's main financial arm is the Al-Qarda Al-Hassan Association. The Israeli Air Force carried out a series of precise strikes on these Hezbollah financial strongholds. One of our main targets last night was an underground vault with millions of dollars in cash and gold. Το Ισραήλ ισχυρίζεται ότι ο ηγέτης της Χεζμπολά, Χασάν Νασράλα, έκρυβε εκατομμύρια δολάρια σε χαρτονομίσματα και μπάρες χρυσού κάτω από το νοσοκομείο. Where is the bunker located? Directly under El Sahel Hospital, in the heart of Beirut, in the Dahia. This is the hospital. From both sides you can see an entry and exit. There are hundreds of millions of dollars in cash and gold inside the bunker right now. Was a statement put out by the Ministry of Health almost immediately after that warning and condemning the attacks and threats, saying that it reflects Israel's persistence in continuing war crimes that disregard all humanitarian and international law. Παράλληλα, ο Ισραηλινός στρατός αποκάλυψε ότι σκότωσε ανώτερο τέλεχος Χεζμπολά, αρμόδιο για μεγάλο μέρος της χρηματοδότησης της οργάνωσης, χτυπώντας το αμάξι του στη Συρία. תקפנו קרוב ל-30 מטרות בכל רחבי לבנון, שזה איזה סוג של מערכת הבנקאות של חיזבאללה, קראג' אל-חסן, שהיא מקבלת את הכסף מאיראן, היא מלווה, והיא בסוף מממנת את הטרור של חיזבאללה. Τουλάχιστον 4 νεκροί και 24 τραυματίες από Ισραηλινό βομβαρδισμό σε περιοχή κοντά στο νοσοκομείο Χαρίρι της Βηρητού. Σιρήνες ηχούσαν στη Χάιφα στο βόρειο Ισραήλ από τα ξημερώματα. Μετά από το συναγερμό σήμερα τα ξημερώματα, η Χεζμπολά πριν από λίγο ανακοίνωσε ότι στόχευε ναυτική βάση στη Χάιφα, ενώ οι δυνάμεις του Ισραήλ ισχυρίζονται ότι η αεροπορία αναχέτησε 5 ρουκέτες που εκτοξεύτηκαν από το Λίβανο. Όλα αυτά την ώρα που ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν ξεκινά νέα περιοδεία στη Μέση Ανατολή. A lot at play here. His 11th visit, not just to Israel, he will also be visiting Jordan in Doha. But very little optimism, and those signs of hope, if any at all, are absolutely fleeting. And that time, you have to remember, there's a deadline here, the November elections. Φρούδες είναι οι ελπίδες για συμφωνία, σύμφωνα με δημοσίευμα της Wall Street Journal που αποκαλύπτει την τελευταία εντολή του ηγέτη της Χαμάς για Σινουάρ πριν το θάνατό του. Μετά το θάνατο του Νασράλα, ο Σινουάρ ένιωσε ότι ο χρόνος του τελειώνει. Σε συνομιλίες με τον αδελφό του και ανώτατους αξιωματούχους, προειδοποίησε ότι μετά το θάνατό του το Ισραήλ μπορεί να προσπαθήσει να γλυκάνει τυχόν πιθανές συμφωνίες και τόνισε ότι θα πρέπει να μείνουν σταθεροί, αρνούμενοι οποιασδήποτε συμφωνίες εκτός από την πλήρη αποχώρηση του Ισραηλινού στρατού από τη Γάζα. Την ίδια ώρα, πρωτοβουλία για πρόταση εκεχηρίας φαίνεται να παίρνει η Αίγυπτος, ωστόσο πιθανότατα όλα θα εξαρτηθούν από τον νέο αρχηγό της Χαμάς.